Έρθε το γαμπρός, έρθε. Με το μαγένει το βάλω και φάζωσε και σου μαρτέγεις εσύ είναι φίλο και χορτάζωσε. Άγγελε πως έδωξε πως φυλακής, φυλακής, είσαι χασίνη συμβούλων το φουγγείς, το φουγγείς. Μέτεσαι το καλύβο με ένα μόντρανο παλάτ, εγώ ποντίαν θα πέρω ποντιάν και να νομάτ, εγώ ποντίαν θα πέρω ποντιάν και να νομάτ. Πού κάτω. Λεύκουτα και κανσία που βάλω και φέλωσε και εκεί που κάνα σου στόμα φάσω και χορτάζωσε. Αν και πως έναν ώρα και μπορώ Να καλωσορίσουμε στο γάμο μας την Ευξηνολέσκη Φιλότα. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Ευχαριστούμε τη Βεγόρα, το Σύλλογο Ποτιών Βεγόρας που ήρθα στο γάμο μας. Τη στέγη Ποτιών Αμυτίων και Περιφόρων. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε στο γάμο μας. Το Ποτιανό Σύλλογο Ροδίτης. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Ελάτε να διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Η καρδιά του πόντου χτυπάει στη Λεβαία. Αυτό είναι. Ένα θερμό χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Αυτό είναι παραδοσιακό γλέντι. Μπράβο παιδί. Κουρούντο και νικάου. Έμαθα παιδί. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλη μια φορά τους ευχαριστώ όλους που παρεμβρίσκονται απόψε μπροστά μας. Να διασκεδάσουμε όλοι μαζί. Και τα παστά